Ο Ιησούς ως άνθρωπος, ως Θεός, δεν είχε ανάγκη αυξήσεως, ήταν ο Θεός. Τα πάντα είχε ο Θεός. Σαν παιδί όμως που έγινε και πήρε όλη την ανθρώπινη κατάσταση και υπόθεση, ήφξανε σοφία. Σοφία είναι ο πνευματικός κόσμος που έχουμε μέσα μας. Δεν είμαστε άνθρωποι μόνο να τρώμε και να πίνουμε, αλλά έχουμε ανάγκη και πνευματικής τροφής. Άρα λοιπόν ήφξανε σοφία ο Ιησούς Χριστός. Ήφξανε κατά την πνευματική του υπόσταση. Έχουμε μέσα μας ωραίο κόσμο, έχουμε ψυχή, καρδιά, συναισθήματα, λογική, τόσες δυνάμεις, οι οποίες όλες πρέπει να αυξάνουν στη σοφία και να γίνονται μεγάλες και για το καλό. Δεύτερον, ήφξανε η ηλικία, δηλαδή σωματικά. Σωματικά αυξάνουν. Και θυμάμαι σε μια εκκλησία που ήμουν στην απόλυση, είδα ένα μικρό παιδάκι να πάει να ανέβει το σκαλοπάτι να μπει στην εκκλησία και άρχισα να γελάω. Γιατί μετά από λίγο ήρθε και κάποιος προχωρημένης ηλικίας και έκαμε την ίδια προσπάθεια με το μικρό παιδάκι και ο μεγάλος. Βλέπετε, τα πράγματα επαναρχόμαστε και είμαστε παιδιά. Εν πάση περιπτώσει, αυξάνουμε και σωματικώς. Αυξάνουμε στο σώμα μας, ως εκεί που θέλει ο Θεός, και κατόπιν μαζευόμαστε διότι θα φύγουμε. Και χάρητη λέει, ήφξανε σοφία, ηλικία και χάρητη. Δηλαδή δεν είναι μόνο η σοφία η κοσμική να αυξάνει το μυαλό μας και η γνώση μας. Δεν είναι μόνο να αυξάνουμε σωματικά, αλλά να αυξάνουμε και χαριτωμένα. Δηλαδή να έχουμε τη χάρη και το Πνεύμα του Άγιο. Αυτά είναι τα τρία βασικά πράγματα που μας δίδαξε σήμερα το Ευαγγέλιο και είναι τόσο όμορφα και τόσο ωραία. Αυξάνουμε λοιπόν κατά την πνευματική μας κατάσταση, αυξάνουμε κατά τη σωματική κατάσταση και αυξάνουμε κατά την πίστη μας και τη χάρη του Θεού. Και εύχομαι λοιπόν να έχουμε και στα τρία αυτά αυτή την αύξηση και όλα να τα σκέπει ο Θεός και να μας ευλογεί. Να είστε όλοι ευλογημένοι, χαριτωμένοι, χαρούμενοι, να έχετε ευτυχία, ηλική και πνευματική και δύναμη να έχουμε να ξεπερνούμε όσα προβλήματα έχουμε μπροστά μας. Διότι όντως δεν είναι δυνατόν να υπάρξει άνθρωπος και κοινωνία χωρίς δοκιμασίες και χωρίς προβλήματα. Δεν υπάρχει τέτοιος άνθρωπος. Αν το βρείτε, να μας το δείξετε. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Είμαστε όλοι μέσα στον αγώνα. Κάθε μέρα έχουμε αγώνα και αγωνία. Αυτή είναι η μέρα μας. Και έτσι προχωρούμε. Αλλά με κέφι, με χαρά. Διότι δεν είμαστε μόνοι μας. Και την Παναγία και αυτή ωραία Παναγία. Σκεπάζει το Δημαρχείο, σκεπάζει την αίθουσα. Σκεπάζει η Παναγία η φαναρωμένη το νησί μας ολόκληρο. Και κάνουμε το σταυρό μας και αισθανόμαστε αυτή τη χάρη, την ευλογία, τη δύναμη ότι κοντά μας είναι ο Χριστός και η Παναγία. Με συγχωρείτε που είπα πολλά, να είστε καλά, καλή χρονιά και ευλογημένοι. Εγώ θα ευλογήσω και σας ακόψω και το κομμάτι, κύριε Δήμα και κύριε Υπουργή, όπως εσείς ξέρετε. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Θα ακούσουμε και το πρώτο κομμάτι του Χριστού. Εγώ.